Καλησπέρα σας. Με τη σειρά μου να ευχαριστήσω και εγώ την Οργανωτική Επιτροπή για την ιδιαίτερη τιμή που μου κάνει να αναπτύξω το συγκεκριμένο θέμα της ορθοπαιδικής αντιμετώπισης των καταγμάτων ευθραυστότητας και τις μετεγχειρητικές οδηγίες. Ο σκοπός της αντιμετώπισης ενός κατάγματος είναι η γρήγορη επαναφορά του ασθενούς στην πρώτου κατάγματος κατάστασή του. Κατανοητό από όλους. Όμως, σε αυτή την προσπάθεια συνυπάρχουν πολλά θέματα τα οποία μας προκαλούν αρνητικές επιδράσεις στον ασθενή. Κυρίως τα συνυπάρχοντα παθολογικά προβλήματα, τα οποία αυξάνουν τα ποσοστά επιπλοκών, αλλά και δυσχεραίνουν την αποκατάσταση μετά την επέμβαση. Το στάτους κινητικότητας του ασθενούς προ του κατάγματος, το οποίο εάν είναι προηγούμενα χαμηλό συμβάλλει αρνητικά στην αποκατάσταση και δυστυχώς, ή όχι μόνο στη χώρα μας, αλλά γενικά αποδεικνύεται έλλειψη οργανωμένων υπηρεσιών αποκατάστασης και παρακολούθηση των ασθενών μετά το πέρας της νοσηλείας τους. Το βασικό ερώτημα το οποίο υπάρχει σε όλα τα κατάγματα και εδώ είναι χειρουργική ή συντηρητική αντιμετώπιση. Και αν δώσουμε λίγη σημασία σε αυτά που είπαμε προηγουμένως, σαφώς συζητάμε κυρίως για τη χειρουργική αντιμετώπιση. Ο τύπος του κατάγματος όμως δεν είναι ο μοναδικός παράγων που θα λάβουμε υπόψη για την απόφασή μας. Πρέπει να υπολογίσουμε ο ασθενής είναι ικανός να αντιμετωπίσει το δεύτερο στρες μετά το στρες του κατάγματος της χειρουργικής επέμβασης. Θα υπάρξει όφελος και ποιο θα είναι αυτό από τη χειρουργική παρέμβαση. Και στο τέλος θα μπορέσει να κινητοποιηθεί μετεγχειρητικά. Τα προβλήματα στη χειρουργική αντιμετώπιση των καταγμάτων ευθραυστότητας είναι ότι έχουμε να κάνουμε με ένα οστεοπορετικό οστούν, άρα κακής ποιότητας, με αποτέλεσμα να υπάρχουν υψηλά ποσοστά ασταθούς οστεοσύνθεσης, καθυστερημένη ή μη πόρωση του κατάγματος, προβληματική ενσωμάτωση των υλικών, αυξημένο ποσοστό επιπλοκών γενικά και πολλές φορές συνυπάρχουσα ήδη λαμβανόμενη αντιοστεοκλαστική αγωγή. Οι στόχοι της χειρουργικής επέμβασης σε ένα κατάγμα ευθραυστότητας είναι πρωτίστως η επιβίωση του ασθενούς και φυσικά και στη συνέχεια η διαχείριση του πόνου, η προσπάθεια επιτυχίας σταθερής οστεοσύνθεσης, χρησιμοποιώντας την όσο το δυνατόν ελάχιστα επεμβατική μέθοδο, έτσι ώστε να μπορέσει ο ασθενής να κινητοποιηθεί πρώιμα, να φορτίσει και να προσπαθήσει να αποκατασταθεί η λειτουργικότητά του. Η χειρουργική αντιμετώπιση στα κατάγματα ευθραυστότητας, όπου μιλάμε συνήθως για ηλικιωμένους, διαφέρει σημαντικά από αυτή στο νέο ενήλικα ως προς τον προεγχειρητικό σχεδιασμό, όπου επιζητούμε τη λιγότερο επεμβατική μέθοδο, αλλά πρέπει να έχουμε και ρεαλιστικές προσδοκίες. Στη χειρουργική τεχνική, όπου πρέπει να χρησιμοποιηθούν ειδικά υλικά με βάση, αλλά και συγκεκριμένες βασικές αρχές, και η μετεγχειρητική φροντίδα, η οποία δυσκολεύει λόγω των προβλημάτων συνεργασίας, λόγω των, ειδικά εάν υπάρχει πρόβλημα άνοιας στον ασθενή. Ξαναλέμε λοιπόν, το οστεοπορετικό οστούν διαφέρει ως προς τα βιολογικά χαρακτηριστικά, στην ανατομική ιδιαιτερότητα και τη διαφορετική μηχανική συμπεριφορά από το οστού του νεαρού ενήλικα. Έχει ελαττωμένη μηχανική αντοχή και μειωμένη ικανότητα ανακατασκευής. Σίγουρα, οι βασικές αρχές της οστεοσύνθεσης των καταγμάτων δεν μπορεί να λείψουν από εδώ. Είναι η αρχή από την οποία ξεκινάμε. Όμως, μέσα στην πορεία έχουμε δει τραγικά αποτελέσματα μετά από αποτυχημένες οστεοσυνθέσεις σε ασθενείς με κάταγμα ευθραυστότητας σε οστεοπορετικά οστά. Έτσι, μέσα στην πορεία έχει γίνει η προσπάθεια χρήσης νεότερων μεθόδων και ξεκινώντας από τα κατάγματα της σπονδυλικής στήλης, όπου είναι η έγχυση τσιμέντου μέσα στον σπασμένο σπόνδυλο, είτε απευθείας είτε μέσα σε μπαλονάκι, η σπονδυλοπλαστική και η κύφοπλαστική. Συστήματα εξωτερικής οστεοσύνθεσης, τα οποία χρησιμοποιούνται κυρίως για κατάγματα των άνω άκρων, βελτίωση στις βελόνες εξωτερικής οστεοσύνθεσης επενδεδημένες με υδροξιαπατίτη για μεγαλύτερη σταθερότητα,
ειδικές πλάκες όπου οι βίδες βιδώνουν πάνω στις πλάκες έτσι ώστε να αυξάνει η σταθερότητα της οστεοσύνθεσης, ειδικές ύλοι οι οποίοι να εκπτύσσονται μέσα στο οστούν ώστε να δίνουν μεγαλύτερη σταθερότητα σε ένα διαταραγμένο οστεοπορωτικό σπονγκώδες οστούν, μακρύ ύλη που σταθεροποιούνται με μπουλόνια για τον ίδιο ακριβώς λόγο, συνδυασμός πλακών με βίδες και σύρματα που να περνάνε μέσα από τις πλάκες για να αντιμετωπιστούν όσο περνάει ο καιρός και περισσότερο περιπροθετικά κατάγματα γύρω από επεμβάσεις αρθροπλαστικές του ισχύου ή του γόνατος. Και τέλος, η αρθροπλαστική σε πρώτο χρόνο, είτε αυτό αφορά το ισχύο, είτε το γόνατο σε ένα εξαιρετικά κατεστραμμένο γόνατο, όπου εδώ μπορείτε να δείτε την αξονική ενός υπερκονδυλίου κατάγματος, όπου λόγω της οστεοπόρωσης δεν υπάρχει σχεδόν τίποτα παρά μόνο σόφλοι αυγού, όπως χαρακτηρίζουμε. Όμως, η αντιμετώπιση του κατάγματος δεν τελειώνει στη χειρουργική αίθουσα και αυτό είναι αυτό το οποίο πρέπει να γίνει, το πιστεύω, του κάθε ορθοπαιδικού, γιατί δυστυχώς η γνώμη του χειρουργού είναι αρκετά βαρύνουσα στον ασθενή. Πρωτίστως πρέπει να γίνεται μια διαχείριση του πόνου και ο πόνος είναι από τα βασικά ακόλουθα του κατάγματος και της χειρουργικής επέμβασης σε κάθε ηλικία. Αυξανωμένης ηλικίας και των συνοσυρωτήτων, η διαχείριση του πόνου αποτελεί ακρογωνιαίο λίθος στην πρώιμη και όψιμη μετεγχειρητική περίοδο. Και πρέπει να ξέρουμε ότι η αξιολόγηση του πόνου στους ηλικιωμένους μετεγχειρητικά είναι προβληματική για αρκετούς λόγους. Κάποιοι από αυτούς φαίνεται να σχετίζονται με την αύξηση στον ουδό του πόνου και στην τάση των ηλικιωμένων αρκετές φορές να υποβαθμίζουν τον πόνο. Εάν λοιπόν έχει χρησιμοποιηθεί διεγχειρητικά περιφερικός αποκλεισμός, καλό θα είναι να μπορεί και να συνεχιστεί μετεγχειρητικά με την παραμονή καθετήρων. Η πολυτροπική αναλγησία επίσης έχει ιδιαίτερη σημασία. Η χρήση οπιοειδών έχει προβλήματα γιατί μπορεί να οδηγήσει σε delirium, καθώς επίσης και σε αυξημένη ευαισθησία. Τα μη στερεοειδή αντιφλεγμονώδη μπορεί να οδηγήσουν σε νεφρική βλάβη. Ένας από τους καλύτερους τρόπους να μειωθεί ο μετεγχειρητικός πόνος πιθανότατα είναι η όσο το δυνατόν πρώιμη επέμβαση στον ασθενή, εάν αυτό είναι εφικτό. Και είναι αποδεδειγμένο ότι η σωστή διαχείριση του πόνου οδηγεί σε μείωση του ποσοστού παρουσίας σύγχυσης και αυξάνει τη δυνατότητα του ασθενούς για σωστή αποκατάσταση. Οι στόχοι στη μετεγχειρητική αντιμετώπιση θα πρέπει να είναι η πρόληψη των μετεγχειρητικών επιπλοκών, πρώιμων και όψιμων, όπως σε όλες τις επεμβάσεις, η επιστροφή στα πρώτερα επίπεδα κινητικότητας και ανεξαρτησίας και επιπλέον η πρόληψη των νέων καταγμάτων. Ξεκινώντας λοιπόν από τη φροντίδα του τραύματος και την πρόληψη των λοιμόξεων, αναγνωρίζουμε ότι πρόκειται για μια σοβαρή μετεγχειρητική επιπλοκή και το βέλτιστο είναι η πρόληψή της. Μπορεί να εμφανιστεί πρώιμα ή όψιμα και αυξάνει την νοσηρότητα, τη θνητότητα και τη συχνότητα επανεπεμβάσεων. Παράγοντες κινδύνου είναι πολλές, το σαχαρόδης διαβήτης, συνυπάρχουσες ή προϋπάρχουσες λοιμώξεις, η διατροφή, η κακή κατάσταση του δέρματος, το κάπνισμα, η λήψη στεροειδών, βιολογικών παραγόντων και γενικώς η ανοσοκαταστολή. Τα τελευταία δεδομένα λένε ότι η προφυλακτική χημειοπροφύλαξη θα πρέπει να διαρκεί για μία ή και ενδεχομένως λιγότερο από μία ημέρα μετεγχειρητικά. Πρέπει να γίνεται συστηματικός έλεγχος των τιμών του σακχάρου του αίματος και διαρκής έλεγχος των σημείων της λίμωξης. Είναι επιτακτική η επιμόρφωση και η εκπαίδευση και του προσωπικού και του ίδιου του ασθενούς, αλλά και του περιβάλλοντος του ασθενούς, ώστε να παρακολουθούν το τραύμα. Η θρόμβοπροφύλαξη. Και αυτό είναι ένα δεύτερο σημαντικό σύμβαμα, το οποίο εμφανίζεται περιεγχειρητικά και είναι σύνηθες φαινόμενο στους ηλικιωμένους ασθενείς με κάταρ. Ως τώρα δεν υπάρχει κοινά αποδεκτό πρότυπο προφύλαξης. Η πρώιμη χειρουργική επέμβαση και πρώιμη κινητοποίηση έχουν δείξει να μειώνουν την πιθανότητα θρόμβωσης και θα πρέπει να εφαρμόζονται όταν είναι εφικτό. Οι φαρμακευτικοί τρόποι προφύλαξης είναι
γνωστοί, αυτοί που χρησιμοποιούνται γενικώς σε όλα τα χειρουργεία, η μη κλασματοποιημένη ηπαρίνη, η χαμηλού μοριακού βάρους ηπαρίνη, βαρφαρίνη και η αναστολή του παράγοντα 10α. Βάσει μελετών, η πλέον αποδεκτή αγωγή στις μέρες μας είναι η χαμηλού μοριακού βάρους ηπαρίνη ή το φονταπαρινό για 28 με 35 μέρες μετεγχειρητικά. Η πρόληψη των ελκών και των κατακλήσεων, οι οποίες θα έχουν αρνητικό αντίκτυπο στην αποκατάσταση των ηλικιωμένων ασθενών, σε επικίνδυνες περιοχές, γλουτί, ισχύα, τέρνες και αγκώνες. Και η αντιμετώπιση είναι πρωτίστως η πρόληψη. Και εδώ, για όσο το δυνατόν γρηγορότερη χειρουργική αποκατάσταση, είχε αποδειχθεί ο καλύτερος τρόπος μείωσης του κινδύνου εμφάνισης. Τώρα, για τα αεροστρώματα τα οποία είναι τόσο κοινώς αποδεκτά, επισήμως δεν έχουν αποδείξει τη μείωση του κινδύνου σε μεγάλες μελέτες. Και τέλος, η διατροφή, που είναι ένα απόσπαστο τμήμα της φροντίδας των ηλικίωμενων ασθενών με κάταγμα. Και δεν θα ήθελα να συνεχίσω, καθώς υπάρχει ειδική ομιλία στη συνέχεια της συνεδρίας. Το σημαντικό όμως είναι ότι θα πρέπει οι ασθενείς αυτοί να σιτίζονται από το στόμα και η δίαιτά τους να περιέχει οπωσδήποτε το συμπλήρωμα με ασβέστιο, βιταμίνη D και πρωτεΐνη. Για να φτάσουμε στη φυσιοθεραπεία. Τι στοχεύουμε με τη φυσιοθεραπεία? Να αποκαταστήσουμε την κινητικότητα και γενικώς την ποιότητα ζωής, αλλά και να προλάβουμε νέα κατάγματα δια της πρόληψης των πτώσεων, των νέων πτώσεων. Η φυσιοθεραπεία θα πρέπει να ξεκινά άμεσα μετεγχειρητικά. Τροχοπέδι μπορεί να αποτελέσει η προϋπάρχουσα ύπαρξη άνοιας. Και στις μελέτες φαίνεται πως η μακροχρόνια φυσιοθεραπεία συνεχίζει να βελτιώνει την κινητικότητα και τη λειτουργικότητα. Σε πρόσφατη μελέτη σύγκρισης σε ασθενείς που ακολούθησαν πρόγραμμα φυσιοθεραπείας και άλλων που δεν ακολούθησαν, φάνηκε σημαντική διαφορά ως προς την ποιότητα ζωής, τη στάση του σώματος και τη φυσική απόδοση, χωρίς ωστόσο να υπάρχει σημαντική διαφορά μεταξύ του αποτελέσματος εάν η φυσιοθεραπεία γινόταν κατοίκως ή σε κλειστή δομή. Επιπλέον, να βελτιωθεί πολύ η μεταβατική περίοδος όταν υπάρχει εξειδικευμένη νοσηλευτική φροντίδα έχει αποδειχθεί. Και να προχωρήσουμε στο τελικό, ας πούμε, στάδιο μετεγχειρητικά, που είναι η λειτουργική αποκατάσταση, η οποία πρέπει να το πάρουμε και εμείς να το ξέρουμε, αλλά και να προσπαθήσουμε να το κάνουμε γνωστό στον ασθενή και κυρίως στο περιβάλλον του, ότι η αποκατάσταση μετά από ένα κάταγμα ευθραστότητας συνεχίζεται ακόμα και πέραν του έτους. Θα πρέπει να δοθεί ιδιαίτερη έμφαση στην όψιμη διαχείριση για να μεγιστοποιηθεί το επίπεδο ανεξαρτησίας και της λειτουργικής αποκατάστασης. Και μεγάλη σημασία επίσης θα πρέπει να δοθεί στη βελτίωση της μυϊκής μάζας και της λειτουργίας. Αρνητικά θα επιδράσει η πρώτου κατάγματος κατάσταση υγείας του ασθενούς, η προηγούμενη μειωμένη λειτουργική κατάσταση και ανεξαρτησία δείχνουν ότι επίσης επιδρούν αρνητικά. Εάν υπάρχει ήδη θέμα με γνωστικές λειτουργίες, άλλο ένα μειονέκτημα, και βεβαίως η κακή διατροφική κατάσταση, η οποία σχετίζεται με αυξημένη θνητότητα μετά από κάταγμα ισχύου. Ο ρόλος της κοινωνικής υποστήριξης είναι ιδιαίτερα σημαντικός στην αποκατάσταση. Και το κατανοούμε, αλλά πρώτα πρέπει να το σκεφτούμε για να το κατανοήσουμε, ότι ο ασθενής δεν έχει μόνο το κάταγμα. Έχουν επηρεαστεί διαφορετικές λειτουργίες και οι οποίες αποκαθίστανται με διαφορετικό ρυθμό. Και βλέπουμε εδώ τη διαδικασία της αποκατάστασης σε σχέση με τα προϋπάρχοντα παθολογικά προβλήματα και το κάταγμα, όπου στη συνέχεια γίνεται σιγά σιγά η αποκατάσταση αφενός του κατάγματος, αλλά και των προϋπαρχουσών συνοσιρωτήτων, μέχρι να προχωρήσει κανείς να φτάσει στο τελικό όποιο αποτέλεσμα. Δυστυχώς είναι ένας μακρύς δρόμος, τον οποίο πρέπει να κατανοήσει και ο γιατρός και ο πάσχων και το περιβάλλον.
Πώς μπορούμε να φτάσουμε στο βέλτιστο αποτέλεσμα? Είναι απολύτως σαφές ότι χρειάζεται η συνεργασία πολλών ειδικοτήτων πέραν του ορθοπαιδικού. Ο γυρίατρος ή ο παθολόγος, ή ο παθολόγος και ο γυρίατρος, η νοσηλεύτρια, ο νοσηλευτής, ο φυσιοθεραπευτής, ο διαιτολόγος και ο κοινωνικός λειτουργός. Έχει αποδειχθεί ότι έχει καλύτερα αποτελέσματα όταν υπάρχει συνεργασία όλων αυτών των λειτουργών στην πρώιμη λειτουργική αποκατάσταση και ανεξαρτοποίηση, στη μικρότερη διάρκεια διαμονή σε κλειστή δομή και η μείωση της μελλοντικής ανάγκης βοηθείας. Από μελέτες από διάφορα τμήματα, αλλά και πολυκεντρικές, έχουμε καταλήξει ότι ένας ασθενής με κάταγμα ισχύου συχνά εμφανίζει απόλυτα λειτουργικότητας 40% από αυτούς που μπορούν να βαθίσουν ανεξάρτητα και 60% να χρειάζονται βοήθεια για τη μετακίνησή τους ένα χρόνο μετά το κάταγμα. Επίσης, στον πρώτο χρόνο, το 1 τρίτο νοσηλεύονται σε γυροκομείο ή κέντρο αποκατάστασης ή εξαρτώνται πλήρως από άτομα της οικογένειας. Το 1 τέταρτο περίπου των ασθενών με κάταγμα ισχύου στο πρώτο έτος θα καταλήξουν, καθώς επίσης και άλλα κατάγματα σκεφτίζονται με αυξημένα ποσοστά θνητότητας. Και το βαρύ στατιστικό δεδομένο ότι ο συνολικός αριθμός καταγμάτων της ευθραυστότητας στην Ευρώπη των 6, Αγγλία, Γαλλία, Ιταλία, Γερμανία και Ηνωμένο Βασίλειο, υπολογίζεται ότι θα αυξηθεί γύρω στο 23% από το 2017 στο 2030. Ο χρόνος είναι λίγος, η αύξηση είναι πολύ μεγάλη. Και αντιλαμβανόμαστε, ψάχνοντας, ότι υπάρχει ένα μεγάλο κενό στη μεταγχειρητική αντιμετώπιση του ασθενούς ως προς την πρόληψη. Σταθερά και διαχρονικά, μελέτες των συστημάτων υγείας καταλήγουν πως οι ασθενείς με οστεοπορικά κατάγματα στο μεγαλύτερο ποσοστό τους δεν ελέγχονται για οστεοπόρωση, παραμένουν χωρίς αγωγή για οστεοπόρωση, δεν καταγράφονται και δεν διαγνώσκονται και εν τέλει παθαίνουν και το επόμενο κάταγμα. Άρα λοιπόν οφείλουμε να προχωρήσουμε και στη δευτερογενή πρόληψη. Γιατί αποδεχόμαστε, το ξέρουμε πια, ότι από όσους υποστούν ένα κάταγμα ισχύου, 1 στους 3 θα υποστεί ένα νέο κάταγμα στον πρώτο χρόνο περίπου. Η δευτερογενής πρόληψη συνήθως εστιάζει στην αντιμετώπιση της οστεοπόρωσης, καθώς αυτή είναι η βασική νόσος για την εμφάνιση του κατάγματος, στη διαχείριση και πρόληψη των πτώσεων και στη διαχείριση των συνοσιρωτήτων, άνοια, εγκιακό επεισόδιο, Πάρκινσον κλπ. Πρόληψη των πτώσεων. Στις περισσότερες περιπτώσεις το κάταγμα είναι αποτέλεσμα πτώσης. Και η πρόληψη των πτώσεων είναι το κλειδί για τη δευτερογενή πρόληψη. Η πτώση δεν είναι αποτέλεσμα μιας αιτίας, αλλά συσσόρευση πολλών που τα βλέπετε στη συνέχεια, όπου αφορούν την αστάθεια, τη μυϊκή αδυναμία, νευρολογικά προβλήματα, ψυχιατρικά προβλήματα, καρδιαγγειακά, αλλά και τα περιβαλλοντολογικά εμπόδια ή ακόμη και τα ακατάλληλα υποδήματα. Έτσι, στο Ηνωμένο Βασίλειο πρώτο δημιουργήθηκαν οι Orthogeriatric Services, γνωστές ως Orthogeriatric Co-Care Services ή Geriatric Fracture Centers, που εστιάζουν στη βελτίωση της φροντίδας των ασθενών με οστεοπορωτικό κάταγμα. Περιλαμβάνει επίσπευση της χειρουργικής επέμβασης, βελτιστοποίηση της άμεσης μεταγχειρητικής περίοδου μέσα από την τήρηση κλινικών προτύπων, καθώς και της πρόληψης νέων καταγμάτων. Για να φτάσουμε στο Capture the Fracture, που είναι ένα παγκόσμιο πρόγραμμα το οποίο διευκολύνει την εφαρμογή του FLS για την πρόληψη του επόμενου κατάγματος. Είναι μια υπηρεσία πρότυπου αντιμετώπισης για την πρόληψη νέων καταγμάτων. Καθιστά βέβαιο πως όλοι οι ασθενείς άνω των 50 που προεσέρχονται στα τμήματα επιγόντων περιστατικών των νοσοκομείων με κάταγμα ευθραυστότητας θα υποβληθούν σε έλεγχο κινδύνου κατάγματος και θα λάβουν αγωγή βάσει των εθνικών οδηγιών για την οστεοπόρωση. Επίσης, κάνει έλεγχο του κινδύνου των πτώσεων στους ηλικιωμένους ασθενείς. Και βλέπουμε εδώ τα αποτελέσματα στην Ευρωπαϊκή Ένωση των 6, όπου χρησιμοποιήθηκε, υπήρξε 24% αύξηση στη μέτρηση του BMD,
22% αύξηση στη συμμόρφωση της αντιοστεοπορετικής αγωγής, 20% στην έναρξη αντιοστεοπορετικής αγωγής, μείωση 5% στην εμφάνιση του επόμενου κατάγματος και μείωση κατά 3% στην θνησιμότητα. Και εδώ τελειώνω και σας ευχαριστώ πάρα πολύ για την προσοχή σας.